Με αμείωτο ρυθμό συνεχίστηκαν οι εμβολιασμοί κατά του κορονοϊού παρά το σφυροκόπημα της κακοκαιρίας ελπίδα στην Κρήτη και τις αντίξωες συνθήκες που δεν πτώησαν το προσωπικό ή τους πολίτες που είχαν κλείσει ραντεβού πλην ελαχίστων εξαιρέσεων. Δεν παρουσιάστηκαν ιδιαίτερα προβλήματα, δεν είχαμε μεγάλο αριθμό αναβολών συγκεκριμένων ομάδων συνολικού μεγάλου αριθμού. Υπήρξαν κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις που υπήρξε δισταγμός να προσέλθουν προς εμβολιασμό. Ο ρυθμός εμβολιασμού των Κρητικών παραμένει σταθερός και νέες εμβολιαστικές γραμμές προστέθηκαν για τα παιδιά ηλικίας 5 έως 11 ετών. Οι ιδιώτες παιδίατροι δεν εντάχθηκαν ακόμα στη διαδικασία εμβολιασμού, καθώς δεν κατέθεσαν τα απαραίτητα έγγραφα. Πλέον το 70% στο νησί μας έχει ολοκληρώσει τον εμβολιασμό του. Ένα 74% έχει λάβει τουλάχιστον μία δόση. Το σημαντικό είναι ότι πλέον στα παιδιά αγγίζουμε τις 9.000 εμβολιασμούς. Μετά από ένα διάλειμμα λίγων ημερών λόγω του ψύχους, επανήλθαν και τα δωρεάν rapid test με τους πολίτες να ψηφούν το κρύο για έναν έλεγχο. Rapid κρύο πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να κάνουμε όλοι. Προληπτικό, ναι. Τι θα λέγατε και στους υπόλοιπους πολίτες? Ότι θα πρέπει να κάνουν το ίδιο ανεξαρτήτως αν είναι εμβολιασμένοι ή μη. Δεν είναι προληπτικό. Έχω βαρεθεί να πληρώνω δεκάρικα. Ποιος με καλύβει εμένα σε αυτά? Γι' αυτό το έρχομαι και το κάνω. Πριν σταματήσουν τα rapid test τη Δευτέρα και εν μέσω κακοκαιρίας, συνολικά 494 από τους πολίτες στην Κρήτη που υποβλήθηκαν σε έλεγχο στα σημεία του ΕΟΔΗ σε όλο το νησί, διαγνώστηκαν θετικοί. Αναλυτικά 293 στο Ηράκλειο, 131 στα Χανιά, 90 στο Ρέθινο και 34 στο Λασίθι. Είχα πριν μια εβδομάδα ασυντοματικός και λόγω της αργίας τώρα που δεν είχαν γίνει τις προηγούμενες μέρες είχα έρθει να κάνω πάλι ένα τεστ. Από την ώρα που μας παρέχεται αυτή η δυνατότητα θα πρέπει όλοι να τον κάνουν γιατί έτσι προλαμβάνουμε τα χειρότερα. Πάντως με την ολοκλήρωση της κακοκαιρίας η 7η Υγειονομική Περιφέρεια Κρήτης ευχαρίστησε τα πληρώματα για την προσφορά τους υπό ακραίες συνθήκες με τις αλυσίδες των ασθενοφόρων συχνά να σπάνε και τον αγώνα δρόμου να δίνεται μέσα από τα χιόνια. Και τα πληρώματα ασθενοφόρου και οι γιατροί μας και όλο το προσωπικό είχαν κάποιες δυσκολίες μεταφοράς, ανταπεξήλθαν στο μέγιστο δυνατό βαθμό.